Από την αυγή της ιστορίας του, το ανθρώπινο είδος παρατήρησε τον έναστρο νυχτερινό ουρανό που το προκαλούσε θαυμασμό, απορία και δέος. Οι παρατηρήσεις αυτές οδήγησαν στην ανακάλυψη ότι οι κινήσεις των ουρανίων σωμάτων παρουσιάζουν κάποιες κανονικότητες που δεν μπορούσαν να παρατηρηθούν στη Γη. Η γνώση αυτή απέβη πολύτιμη στους πρώτους πολιτισμούς, γιατί με αυτήν οδηγήθηκαν στον προσδιορισμό των πρώτων ημερολογίων, με τα οποία καθορίζονταν οι εποχιακές αγροτικές εργασίες που ήταν απαραίτητες για την καλύτερη απόδοση των καλλιεργειών. Παράλληλα, η πρώιμη χαρτογράφηση του ουρανού με τη χρήση των σχημάτων των λαμπρών άστρων που σχηματίζουν τους αστερισμούς χρησιμεύσε στην ναυσιπλοεία και στην ανάπτυξη του εμπορίου. Όμως η φύση του έναστρου ουρανού παρέμενε ένα άλυτο μυστήριο για τους αρχαίους αστρονόμους. Η αρχαία προσέγγιση του σύμπαντος ήταν έντονα ανθρωποκεντρική και άμεσα συνυφασμένη με τη μυθολογία. Μόνο την περίοδο της κλασικής ελληνικής αρχαιότητος η αστρονομία αποδεσμεύεται βαθμιαία από τη μυθολογική προσέγγιση και αρχίζει να παίρνει την επιστημονική της μορφή. Σε αυτό βοήθησαν φωτεινά μυαλά όπως του Πυθαγόρα, του Ερατοσθένη, του Απολλώνιου, του Πτολεμαίου και άλλων, που διαμόρφωσαν ένα ολοκληρωμένο σύστημα του κόσμου ικανό να πραγματοποιεί προβλέψεις των αστρονομικών φαινομένων. Οι αρχαίοι Έλληνες αστρονόμοι, παρατηρώντας τη φαινομενική κίνηση των ουρανίων σωμάτων γύρω από τη Γη, την τοποθετούν στο κέντρο του κόσμου και διατυπώνουν το γεωκεντρικό σύστημα. Ο Αρίστερχος ο Σάμιος ήταν ο πρώτος Έλληνας αστρονόμος, ο οποίος πρότεινε το ηλιοκεντρικό μοντέλο του ηλιακού συστήματος, θέτοντας τον ήλιο και όχι τη Γη στο κέντρο του γνωστού σύμπαντος. Μόνο το 16ο αιώνα, αστρονόμοι όπως ο Κοπέρνικος και ο Κέπλερ, ανακαλώντας από τη λύθη τις απόψεις του Αρίσταρχου και μελετώντας τις παρατηρήσεις του Δανού αστρονόμου Τύχο Μπράε, υποστήριξαν με μαθηματικό τρόπο το ηλιοκεντρικό σύστημα, στο οποίο όλοι οι πλανήτες, συμπεριλαμβανομένης και της Γης, περιφέρονται γύρω από το άστρο της ημέρας. Όμως η αληθινή επανάσταση της αστρονομίας έγινε το 1610 από τον Γαλιλαίο, που πρώτος χρησιμοποίησε το τηλεσκόπιο για την παρατήρηση του ουρανού, διευρύνοντας τους ορίζοντες του γνωστού μας σύμπαντος, εκτοπίζοντας μια για πάντα τις ερμηνείες του αρχαίου κόσμου. Το τηλεσκόπιο είναι το όργανο που έχει τη δυνατότητα να συλλέγει το φως και να δίνει λεπτομεριακές εικόνες πιο αμυδρών ουρανίων σωμάτων, διεισδύοντας βαθύτερα στο σύμπαν ανάλογα με το εμβαδόν του φακού ή του κατόπτρου που χρησιμοποιεί.
Σήμερα, μετά την τεχνολογική επανάσταση, η ανθρωπότητα διαθέτει τεράστια τηλεσκόπια υψηλής τεχνολογίας, με τα οποία μελετά το σύμπαν και σιγά σιγά ανακαλύπτει τα μυστικά του. Τα τηλεσκόπια αυτά διαθέτουν κάτωπτρα με διάμετρο 8 έως 10 μέτρων και μπορούν να παρατηρήσουν αντικείμενα που απέχουν από εμάς ακόμη και 10 δισεκατομμύρια έτη φωτός. Μία απόσταση ασύλληπτη, αν σκεφτεί κανείς ότι το ένα έτος φωτός ισούται με 10 τρισεκατομμύρια χιλιόμετρα περίπου. Συνήθως, τα τηλεσκόπια αυτά βρίσκονται στις πιο απομακρυσμένες ορεινές περιοχές της Γης, ώστε να αποφεύγουν τις επιδράσεις της γήινης ατμόσφαιρας, καθώς και την εκτεταμένη φωτορρύπανση του αστικού ιστού. Με τα όργανα αυτά, διεισδύουμε όλο και πιο βαθιά στο χώρο και το χρόνο και αποκαλύπτουμε ένα σύμπαν τελείως διαφορετικό από εκείνο της αρχαιότητας. Ένα σύμπαν ζωντανό και βίαιο, όπου το παιχνίδι της ζωής και του θανάτου διεξάγεται σε κλίμακες ασύλληπτες για τον ανθρώπινο νου. Τα τελευταία 50 χρόνια, η ανθρωπότητα πέτυχε ένα κατόρθωμα που έμοιαζε με θαύμα. Νίκησε την αδυσόπιτη έλξη της βαρύτητας και κατάφερε να ξεπεράσει τα γήινα δεσμά ταξιδεύοντας στο διάστημα. Το διαστημικό πρόγραμμα επέτρεψε να δούμε τον πλανήτη μας σαν ένα μικρό, εύθραυστο γαλάζιο κόσμο που περιφέρεται γύρω από τον ήλιο σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Η διαστημική τεχνολογία άλλαξε τον τρόπο της ζωής των ανθρώπων, εξοβέλισε τις δυσιδαιμονίες και κατέλυσε τα σύνορα στην επιφάνεια του μικρού μας πλανήτη. Τα υλικά ωφέλη που προέκυψαν από το διαστημικό πρόγραμμα είναι πολλαπλάσια από το κόστος και τον κόπο που δαπανήθηκαν. Τέλος, η τεχνολογία αυτή μας επέτρεψε να τοποθετήσουμε παρατηρητήρια έξω από την ατμόσφαιρα του πλανήτη μας, με τα οποία παρατηρούμε το σύμπαν καλύτερα από ποτέ άλλοτε, ακόμα και σε ακτινοβολίες που δεν διαπερνούν τη γήινη ατμόσφαιρα. Με τη χρήση των τηλεσκοπίων αυτών, η εικόνα του σύμπαντος άλλαξε ριζικά, μετατρέποντας τον άνθρωπο από κυρίαρχο του κόσμου σε όν εξόριστο σε μια άκρη του σύμπαντος που προσπαθεί να κατανοήσει πού βρίσκεται και τι προορισμό έχει. Τώρα γνωρίζουμε ότι ο ήλιος μας είναι ένα μέσο τυπικό αστέρι με διάμετρο 1.200.000 χιλιόμετρα που απέχει από τη Γη 150 εκατομμύρια χιλιόμετρα περίπου. Ο ήλιος είναι μια διάπειρη σφαίρα από ιονισμένη ύλη, στον πυρήνα του οποίου η τεράστια θερμοκρασία και πίεση προκαλεί τη σύνδεξη των ελαφρύτερων χημικών στοιχείων σε βαρύτερα. Κατά τη διαδικασία αυτή παράγονται τεράστια ποσά ενέργειας, τα οποία κάποια στιγμή ακτινοβολούνται στο διάστημα.
Στην επιφάνεια του ήλιου δημιουργούνται περιοδικά περιοχές με ισχυρό μαγνητικό πεδίο που ονομάζονται ηλιακές κοιλίδες. Στις περιοχές αυτές συσσωρεύεται ενέργεια η οποία πολλές φορές εκτονώνεται με τη μορφή γιγάντιων εκρήξεων. Οι εκρήξεις αυτές επιδρούν σημαντικά στο μεσοπλανητικό χώρο και στους πλανήτες. Ο ήλιος εκπέμπει σχετικά σταθερή ακτινοβολία για δισεκατομμύρια χρόνια. Όμως, σε 5 δισεκατομμύρια χρόνια από τώρα θα διασταλεί και θα γίνει ένας ερυθρός γίγαντας, καταπίνοντας τους εσωτερικούς πλανήτες και τη Γη. Γνωρίζουμε ότι ο πιο κοντινός πλανήτης στον ήλιο είναι ο Ερμής, ένας κόσμος χωρίς σημαντική ατμόσφαιρα και ζωή. Η επιφάνειά του είναι διάστικτοι από κρατήρες σαν τη σελήνης, οι οποίοι προήλθαν από δεκάδες χιλιάδες προσκρούσεις αστεροειδών και κομητών. Το 2004 στείλαμε στον Ερμή τη διαστημοσυσκευή Messenger με σκοπό τη μελέτη του. Το Messenger μας έστειλε πολλά επιστημονικά δεδομένα, καθώς και υψηλής ανάλυσης εικόνες από την επιφάνεια του πλανήτη. Η Αφροδίτη έχει περίπου το μέγεθος της Γης, αλλά η ατμόσφαιρά της είναι γεμάτη από αέρια του θερμοκηπίου και θηϊκό οξύ, με αποτέλεσμα η επιφανειακή της θερμοκρασία να ξεπερνά τους 400 βαθμούς. Ο πλανήτης αυτός παρουσιάζει έντονη γεωλογική δραστηριότητα, με αποτέλεσμα τις τεράστιες εκροές λάβας, οι οποίες μεταβάλλουν συνεχώς την επιφάνειά της. Ο φλοιός της ανανεώνεται πλήρως κάθε μερικές εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια. Ο τρίτος κατά σειρά πλανήτης από τον ήλιο είναι η Γη μας, ο μικρός γαλάζιος πλανήτης μας με τους ωκεανούς του και την πλούσια σε οξυγόνο ατμόσφαιρά του. Αποτελεί μοναδική όαση εξελιγμένης ζωής σε ολόκληρο το ηλιακό σύστημα. Φυσικός δορυφόρος της Γης είναι η Σελήνη, που είναι 4 φορές μικρότερη και στερείται ατμόσφαιρας. Η επιφάνειά της είναι γεμάτη από κρατήρες που είναι αποτελέσματα χιλιάδων προσκρούσεων μετεωριτών κατά τις πρώτες φάσεις δημιουργίας του ηλιακού συστήματος. Η Σελήνη είναι το μόνο πλανητικό σώμα το οποίο έχει επισκεφθεί ο άνθρωπος. Ο μικρός πλανήτης Άρης που ακολουθεί είναι ο πιο κοντινός στη Γη, μιας και απέχει μόνο 70 εκατομμύρια χιλιόμετρα περίπου. Τον Άρη τον εξερευνούμε συστηματικά τα τελευταία 40 χρόνια και γνωρίζουμε πολλά από τα μυστικά του. Έχουμε χαρτογραφήσει πλήρως την επιφάνειά του με τους πολυάριθμους κρατήρες, τα γιγάντια σβησμένα ηφαίστεια και τα βαθιά φαράγγια του. Γνωρίζουμε ότι στον κόκκινο πλανήτη κάποτε υπήρχαν μεγάλες ποσότητες νερού. Τώρα όμως
υπάρχουν μόνο μικρές υπόγειες ποσότητες νερού και πιθανόν κάποιες στοιχειώδεις μορφές ζωής. Τον Άρη τον εξερευνούμε με μικρά τηλεκατευθυνόμενα οχήματα, προσδοκώντας την ανακάλυψη των μυστικών του. Ο κόκκινος πλανήτης θα είναι ο πρώτος πλανήτης που θα επισκεφθεί ο άνθρωπος τα επόμενα χρόνια. Ο πλανήτης Δίας είναι ο μεγαλύτερος στο ηλιακό μας σύστημα. Είναι 11 φορές μεγαλύτερος από τη Γη και η πολύ πυκνή και ιδιαίτερα δυναμική ατμόσφαιρά του αποτελείται κυρίως από υδρογόνο, ήλιο και μεθάνιο. Χαρακτηριστικό της ατμόσφαιρας του Δία είναι η ερυθρή κοιλίδα με διάμετρο διπλάσια της Γης. Γνωρίζουμε πως η μεγαλύτερη ερυθρή κοιλίδα είναι μια τεράστια καταιγίδα που διαρκεί για εκατοντάδες χρόνια. Από τους δορυφόρους του ξεχωρίζουμε δύο. Την Ευρώπη, που διαθέτει έναν υδάτινο ωκεανό κάτω από την ολοκληρωτικά παγωμένη επιφάνειά της, και την Ιώ, που είναι γεμάτη από ηφαίστεια που εκτοξεύουν συνεχώς τεράστιες ποσότητες λάβας. Ο πλανήτης Κρόνος είναι ο πιο εντυπωσιακός σε ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα. Χαρακτηριστικό του γνώρισμα είναι το σύστημα των δακτυλίων του, που αποτελούνται από πολλά μικρά θραύσματα κάποιου δορυφόρου του που διεράγει. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει ο δορυφόρος του Κρόνου Τιτάνας, όπου ανακαλύψαμε μια πλούσια σε οργανικά υλικά ατμόσφαιρα, καθώς και λίμνες από υγρό μεθάνιο. Ακολουθεί ο πλανήτης Ουρανός, που διαθέτει και αυτός πλούσιο σύστημα δακτυλίων. Ο τελευταίος πλανήτης στο ηλιακό σύστημα είναι ο Ποσειδώνας, που μοιάζει με τον Ουρανό, αλλά η ατμόσφαιρά του είναι πολύ πιο δραστήρια. Μετά τον Ποσειδώνα βρίσκεται μία ζώνη χιλιάδων νάνων πλανητών, όπως είναι ο Πλούτονας, ο Χείρον, η Σέντνα, το Κουαοάρ και άλλοι. Οι πλανήτες αυτοί δημιουργούν μία μεγάλη ζώνη στα άκρα του ηλιακού μας συστήματος που ονομάζεται ζώνη Edgeworth-Kuiper. Ανάμεσα στον Άρη και το Δία περιφέρονται χιλιάδες αστεροειδείς, οι οποίοι έχουν διάφορα μεγέθη και μερικές φορές πολύ παράξενα σχήματα. Τα διαστημόπλοιά μας κατάφεραν να προσεγγίσουν διάφορους αστεροειδείς και να τους μελετήσουν από κοντά. Ένα από αυτά προσεδαφίστηκε στον αστεροειδή Έρωτα και ανέλυσε την επιφάνειά του. Τέλος, υπάρχει ένας τεράστιος αλλά απροσδιόριστος αριθμός από σώματα που αποτελούνται από σκόνη και πάγο. Τα σώματα αυτά είναι οι εντυπωσιακοί κομήτες. Γνωρίζουμε επίσης ότι ο ήλιος μας με τους πλανήτες του ανήκουν σε ένα γιγάντιο συγκρότημα 200 δισεκατομμυρίων άστρων, το γαλαξία μας. Τα τελευταία χρόνια έχουμε αρχίσει να ανακαλύπτουμε εξωτικούς πλανήτες να περιφέρονται γύρω από άλλα άστρα του γαλαξία μας.
Τα άστρα είναι πολλών ειδών και μεγεθών και δεν είναι αιώνια. Η ζωή τους διαρκεί από δεκάδες εκατομμύρια μέχρι και 15 δισεκατομμύρια χρόνια, αλλά κάποτε εξαντλούνται τα καύσιμά τους και τότε πεθαίνουν, τις περισσότερες φορές με βίαιο τρόπο. Τα άστρα συνήθως συγκροτούν μεγαλύτερες ή μικρότερες ομάδες που ονομάζονται αστρικά σμήνη. Οι αστέρες που αποτελούν τα σφαιρωτά σμήνη είναι ισχυρά δεσμευμένοι από τη βαρύτητα του κάθε σμήνους, γεγονός που τους δίνει το σφαιρικό του σχήμα και σχετικά υψηλές αριθμητικές πυκνότητες αστέρων. Τα σφαιρωτά σμήνη περιφέρονται σε μεγάλη απόσταση από το κέντρο του γαλαξία. Τα ανοιχτά σμήνη περιλαμβάνουν μικρότερο αριθμό άστρων που δημιουργήθηκαν σχεδόν ταυτόχρονα. Οι αστέρες που αποτελούν το κάθε ανοιχτό σμήνος είναι χαλαρά δεσμευμένοι από τη βαρύτητά του, με αποτέλεσμα τα σμήνη αυτά να χάνουν αστέρες ή και να διαλύονται καθώς περιφέρονται σε τροχιά γύρω από το γαλαξιακό κέντρο. Ανάμεσα στα άστρα υπάρχουν τεράστιες ποσότητες από μεσοαστρική σκόνη και αέρια, οι οποίες διαμορφώνουν τα νεφελώματα. Τα νεφελώματα είναι σύννεφα σκόνης, υδρογόνου, ηλίου και άλλων ιονισμένων αερίων. Υπάρχουν νεφελώματα ανάκλασης, εκπομπής και σκοτεινά νεφελώματα. Στα νεφελώματα αυτά, όταν καταραίουν κάτω από την ίδια τους τη βαρύτητα, δημιουργούνται συνεχώς νέα άστρα. Η πράξη της δημιουργίας συνεχίζεται ακόμη και σήμερα. Επίσης, υπάρχουν τα πλανητικά νεφελώματα που δημιουργούνται καθώς άστρα μικρής μάζας αποβάλλουν τα εξωτερικά στρώματά τους και μετατρέπονται σε λευκούς νάνους. Τέλος, τα κατάλοιπα των υπερκενοφανών, που αποτελούν ιδιαίτερο τύπο νεφελωμάτων, εμπλουτίζουν τον μεσοαστρικό χώρο με όλα τα βαρύτερα χημικά στοιχεία που είναι απαραίτητα για τη δημιουργία της ζωής. Ο γαλαξίας μας είναι σπυροειδής, με διαστάσεις 150.000 επί 20.000 έτη φωτός. Στο κέντρο του υπάρχει μια γιγάντια μελανή οπή. Ο γαλαξίας μας
δεν είναι μοναδικό στο σύμπαν. Υπάρχουν εκατοντάδες δισεκατομμύρια γαλαξίες με εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά. Ελλειπτικοί ονομάζονται οι γαλαξίες που αποτελούνται από γυρεότερα αστέρια δομημένα σε ελλειπτικό σχήμα. Οι σπυροειδείς γαλαξίες αποτελούνται συνήθως από λαμπρό πυρήνα και δύο σπυροειδείς βραχίονες που εκτείνονται από το κέντρο του γαλαξία. Αποτελούν το 25% του συνόλου των γαλαξιών που έχουμε παρατηρήσει. Οι γαλαξίες που δεν έχουν συγκεκριμένο σχήμα ονομάζονται ακανόνιστοι. Η περιεκτικότητά τους σε σκόνη και αέρια είναι μεγάλη. Οι περισσότεροι από τους ακανόνιστους γαλαξίες ήταν σπυροειδείς ή ελλειπτικοί, που παραμορφώθηκαν από τη βαρυτική έλξη άλλων γαλαξιών. Οι γαλαξίες έχουν την τάση να οργανώνονται σε ομάδες σμήνη και υπερσμήνη. Στις ομάδες και τα σμήνη των γαλαξιών, οι αλληλεπιδράσεις και οι συγκρούσεις μεταξύ τους είναι συνεχείς και προκαλούν αλλοιώσεις στη μορφή και στην εξέλιξή τους. Το σύμπαν των γαλαξιών βρίσκεται συνεχώς σε κίνηση, σε έναν γιγάντιο κοσμικό χώρο που καταδεικνύει ένα σύμπαν βίαιο και ζωντανό. Όλο το σύμπαν φαίνεται να δημιουργήθηκε με μια γιγάντια διαστολή του χωροχρόνου πριν από 14 δισεκατομμύρια χρόνια περίπου. Έκτοτε το σύμπαν διαστέλλεται και σήμερα η διαστολή του εξακολουθεί με επιταχυνόμενο ρυθμό. Τα μεγάλα ερωτήματα της δημιουργίας και του τέλους του σύμπαντος είναι αναπάντητα προς το παρόν. Είναι σημαντικό όμως να γνωρίζουμε όλοι ότι ζούμε σε ένα γιγάντιο και βίαιο κατασκεύασμα που ξεπερνά τα ανθρώπινα μέτρα και την ανθρώπινη φαντασία, αλλά διέπεται από απαρασάλευτους φυσικούς νόμους που επιτρέπουν τη δημιουργία της εξαιρετικής πολυπλοκότητας που εμείς ονομάζουμε ζωή. Και μέσα σε αυτό το γιγάντιο θαύμα, ο άνθρωπος ζει στο μικρό γαλάζιο του πλανήτη, αναζητώντας απαντήσεις στα ερωτήματα που θέτει η ίδια η ύπαρξή του.